Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Είμαι ο Πετρέλης Γιώργος και είμαι ο εκπρόσωπος της ΕΑΡΑ για το Twitter της Ελλάδας. Σήμερα ξεκινάμε με μια εκδήλωση στα ελληνικά για την ανοιχτότητα και την ενεργή επικοινωνία με τα ζώα εργαστηρίου, στην οποία θα μας συνοδεύσει η κυρία Αναστασία. Είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια Ανατομικής Εμβριολογίας και Ιστολογίας στην κτηνιατρική του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Επιτρέψτε μου να σας μιλήσω λίγο για το Get On Board 2021. Είναι η ομπρέλα των event που οργανώνεται σήμερα από την ΕΑΡΑ. Μισό λεπτό. Έχω μία πρόσκληση. Ναι. Ναι. Γεια σου Μπέκη. Γεια σου Άννα. Έχω καλέσει την Αναστασία εδώ να είναι μαζί μας. Εδώ. Γεια σας. Γεια σου Αναστασία. Καλημέρα. Καλησπέρα, συγγνώμη. Είμαστε στην Ελλάδα, ώρα Ελλάδας. Όπως έλεγα πριν, μιλάω για την εκδήλωση και έχει τον τίτλο Get On Board 21 και το ακρονίμιο BOARD σημαίνει Be Open About Animal Research, δηλαδή να είμαστε ανοιχτοί για την έρευνα χρησιμοποιώντας ζώα εργαστηρίου. Όπως προείπα, είσαι αναπλήρωτη καθηγήτρια στην κτηνιατρική του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και ήσουν καθηγήτριά μου κατά τη διάρκεια των σπουδών, οπότε έχουμε μια πολύ, πολύ μακρά γνωριμία. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σήμερα είμαστε μαζί σε αυτή την εκδήλωση. Θα μιλήσω πολύ περιληπτικά για το βιογραφικό σου, γιατί έχεις ένα πάρα πολύ μεγάλο βιογραφικό. Όσον αφορά τα ζώα εργαστηρίου, έχεις συμμετέχει τόσο σε εθνικά όσο και σε διεθνή συνέδρια και εκπαιδευτικές εκδηλώσεις της Φελάσα και άλλων οργανώσεων σε σχέση με τα ζώα εργαστηρίου και είσαι και μέλος του Working Group της Φελάσα για την διαχείριση του πόνου σε ζώα εργαστηρίου, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Στον μη, συγκεκριμένα στο ποντικάκι. Στο ποντικάκι. Στο ναι. Οπότε, ναι, νομίζω δεν υπάρχει πιο αρμόδιο άτομο να μιλήσει σήμερα για την επικοινωνία στα ζώα εργαστηρίου στην έρευνα. Τι να πω, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά. Είμαι πραγματικά και εγώ χαρούμενη να είμαι μαζί με εσένα, έναν από τους καλύτερους φοιτητές που είχαμε ποτέ στο τμήμα κτηνιατρικής. Είμαι πραγματικά περήφανη για την πρόοδό σου και εύχομαι τα καλύτερα. Τώρα, από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είναι ότι σαφέστατα υποστηρίζω όσο γίνεται την ανοιχτότητα και την διαφάνεια σε ό,τι έχει σχέση με την έρευνα και με τη χρήση των ζώων στην έρευνα, έτσι ώστε να γίνεται με το σωστότερο τρόπο, γιατί διαφάνεια σημαίνει και σωστή έρευνα. Οπότε, χαίρομαι που είμαι και μαζί σου και με όλους τους υπόλοιπους που θέλουν να συμμετέχουν ή να πούνε κάποια δική τους άποψη ή γνώμη. Έτσι ακριβώς. Εγώ θα σου κάνω 5 σύντομες ερωτήσεις για την διαφάνεια και την έρευνα με ζώα εργαστηρίου και φυσικά όποιος ή όποιοι άλλοι που μας παρακολουθούν έχουν ερωτήσεις μπορούν να τις στείλουν στο chat και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε τόσο εγώ όσο και εσύ. Ωραία. Με μεγάλη μου χαρά. Είσαι έτοιμη να ξεκινήσουμε? Ναι, βέβαια. Τέλεια. Λοιπόν, είπαμε ότι είσαι αναπληρωτή καθηγήτρια στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Πώς εσύ, σαν Αναστασία Τζικοτζίδου ή το ερευνητικό ίδρυμα που εργάζεσαι, επικοινωνεί την χρήση ζώων εργαστηρίου στην έρευνα? Το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο οποίο εργάζομαι, αν και δεν έχει έναν συγκεκριμένο θεσμό ή κάποια επιτροπή που να ασχολείται αποκλειστικά για την επικοινωνία, για τη χρήση των ζώων στην έρευνα, υπάρχει η Επιτροπή Ερευνών, η οποία περιοδικά κάνει κάποιες δημοσιεύσεις με όλες τις έρευνες οι οποίες γίνονται στο πανεπιστήμιό μας και με αυτόν τον τρόπο έμεσα προάγει και τη χρήση των ζώων εφόσον οι έρευνες γίνονται με αυτά. Τώρα, εγώ προσωπικά είμαι μέλος στην Εθνική Επιτροπή Ευζοίας για τη χρήση των ζώων για επιστημονικούς σκοπούς και επίσης μέλος και της Ελληνικής Εταιρείας Βιοιατρικής Έρευνας, αλλά κυρίως και στο Διοικητικό Συμβούλιο
στην Ελληνική Εταιρεία για τις Νευροεπιστήμες και υποστηρίζω απόλυτα με οποιοδήποτε τρόπο αυτό το συγκεκριμένο γεγονός. Δηλαδή το ότι όσο πιο ανοιχτή είναι η έρευνα, τόσο καλύτερα είναι για όλους. Θα μπορούσες να μας δώσεις ένα παράδειγμα από όλες αυτές τις συμμετοχές και τις ενέργειες που έχεις κάνει για το πώς επικοινωνείς την έρευνα, ή εσύ το ίδρυμα ή ο οργανισμός με τον οποίο συνεργάζεσαι? Ναι, ευχαρίστως. Το Πανεπιστήμιο έχει καθιερώσει εδώ και αρκετά χρόνια έναν θεσμό στον οποίο ανοίγει τις πόρτες του στα εργαστήριά μας, μία φορά, προ-COVID βέβαια, μία φορά τον Μάιο, οπότε θα μπορεί το κοινό να πάει και να δει από κοντά τι συμβαίνει μέσα εκεί. Εκτός από αυτό, επίσης το ΑΠΙΘΙΤΑ κατεβαίνει αυτό μία φορά στο κέντρο της πόλης με όλες τις ερευνητικές δραστηριότητες, στην πλατεία Αριστοτέλους για παράδειγμα, και μπορεί πάλι το κοινό να περάσει και να κάνει ερωτήσεις και να δει τι συμβαίνει. Τώρα προσωπικά, διαμέσου της Επιτροπής Ευζοίας, όπως είπα και πιο πριν, έχουμε κάνει μία ομιλία που έχει σχέση με την ανοιχτότητα στην έρευνα, με τη χρήση των ζώων. Ταυτόχρονα επίσης, ως μέλος πάλι της κοινότητας των νευροεπιστημών, κάθε χρόνο, εγώ μαζί με και άλλα μέλη του εργαστηρίου μας, οργανώνουμε κάποιες εκδηλώσεις για έναν παγκόσμιο θεσμό που λέγεται Brain Awareness Week και το οποίο στην ουσία πάλι έμεσα δηλώνει ότι, ξέρετε, ναι, κάνουμε έρευνα για τον εγκέφαλο, αλλά χρησιμοποιώντας πάντα ζώα, οπότε είναι εμέσως ένας τρόπος και αυτός. Και επίσης, ως εκπρόσωπος της ΕΑΡΑ στην Ελληνική Εταιρεία της Νευροεπιστήμες, έχουμε κάνει μαζί με την ΕΑΡΑ μία άλλη διαδικτυακή εκδήλωση που έχει σκοπό και είχε ως τίτλο της πάλι την ανοιχτότητα. Σε αυτή την εκδήλωση είχα συμμετέχει και εγώ. Ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία και πολύ καλή οργάνωση. Είχε ενδιαφέρον το ότι είχε υψηλή ακροαματικότητα και η μία και η άλλη στην Εθνική Επιτροπή. Οπότε αυτό είναι θετικό. Ακριβώς. Μίλησες πριν ότι και ανέφερες ότι είσαι υπέρ της ανοιχτότητας στην έρευνα με τα ζώα εργαστηρίου, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε καλής ποιότητας έρευνα. Ποια είναι κατά την άποψή σου τα ωφέλη της επικοινωνίας της χρήσης των ζώων εργαστηρίου στην έρευνα? Τα ωφέλη πρώτα απ' όλα θα μπορούσα να πω ότι είναι διπλά. Δηλαδή πρώτον, όταν ενημερώνεται το κοινό πώς ακριβώς γίνεται η έρευνα χρησιμοποιώντας τα ζώα εργαστηρίου, σημαίνει ότι μπορεί με έναν τρόπο να συμμετέχει, να ξέρει τι γίνεται. Οπότε, οποιασδήποτε, αν υπάρχουν και κάποιες, για παράδειγμα, διαφωνίες, που είναι πιθανόν να υπάρχουν, αυτές εδώ πέρα αμβλύνονται. Γιατί είναι σίγουροι, εμπιστεύονται, όπως φαίνεται, περισσότερο, όπως έχει αποδειχθεί, τους ερευνητές, όταν οι ερευνητές επικοινωνούν αυτό που ακριβώς κάνουν. Μετά από εκεί και πέρα, όταν γίνεται η δυνατότητα τους ερευνητές από την άλλη πλευρά να μιλάνε ανοιχτά για την επιστήμη, για την έρευνα που κάνουν χρησιμοποιώντας τα ζώα, και μπαίνουν στην διαδικασία να πούνε νομοθετικές διαδικασίες οι οποίες είναι κοινές πια στην Ευρώπη, και έτσι με αυτόν τον τρόπο γίνεται πιο σωστή έρευνα. Αυτά είναι τα ωφέλη από την δική μου την πλευρά. Δηλαδή και για το κοινό και για την έρευνα ουσιαστικά. Και για τους ερευνητές που τελικά οδηγούν στην έρευνα με τη χρήση των ζώων. Πολύ ενδιαφέρον να δούμε ότι τόσο οι ερευνητές όσο και το κοινό, το οποίο δεν εμπλέκεται άμεσα στην ερευνητική δραστηριότητα, μπορούν να ωφεληθούν από την επικοινωνία και την ανοιχτότητα. Αλλά είμαι σίγουρος ότι δεν είναι πάντα εύκολο το να επικοινωνούμε τη χρήση των ζώων εργαστηρίου. Ποιες νομίζω ότι είναι οι δυσκολίες σε αυτό το πλαίσιο της επικοινωνίας? Οι δυσκολίες. Δυσκολίες πάλι θα έλεγα ότι υπάρχουν και από τις δύο πλευρές. Από τη μία πλευρά, οι ερευνητές, ίσως έχοντας και έναν δικαιολογημένο και εκτιμένο φόβο, να μην μπούμε αυτό που κάνουμε, επειδή δεν έχουν μάθει τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να γίνεται η πληροφόρηση στο κοινό, κάπως δυσκολεύονται να κάνουν αυτό το πρώτο βήμα. Οπότε νομίζω ότι αυτή η δυσκολία υπάρχει και μπορεί να ξεπεραστεί μόνο με το όταν υπάρχει ένα ειδικό, ας το πω, ένας πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί να κινηθεί ο ερευνητής και πώς να γνωρίζει, πώς να πει και τι να πει τότε που πρέπει. Από την άλλη, και το κοινό
μοιάζει μερικές φορές σαν να είναι προδιατεθειμένο στο αρνητικό. Δηλαδή δεν είναι έτοιμο να ακούσει κάποια πράγματα. Οπότε έτσι γίνονται παραπληροφορήσεις, παίρνουν μέρος τέτοια γεγονότα τα οποία δυσκολεύουν χωρίς να υπάρχει πραγματικά βάση σε αυτό. Και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι και αυτό το πρόβλημα μπορεί να ξεπεραστεί αν αποκτήσει και το κοινό, ο κάθε κοινός άνθρωπος που ενδιαφέρεται για αυτά, να αποκτήσει μία ειδική, ας το πω, κουλτούρα, μία ειδική συμπεριφορά, η οποία θα πρέπει να ξεκινήσει πάλι ακόμη και από τα πολύ νεαρά χρόνια της ζωής, δηλαδή και από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Δηλαδή, αν σε ένα μικρό παιδί μάθεις ότι υπάρχει κάποιος λόγος, κάποια αναγκαιότητα, ειδικά αυτή την εποχή με τον COVID, που έκανε σε όλους ξεκάθαρο ότι άμα δεν υπήρχαν τα ζώα για να γίνει η χρήση τους, η σωστή χρήση τους και την παραγωγή των εμβολίων, τότε θα ήμασταν σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση παγκοσμίως. Ναι, Οπότε, είναι αλήθεια ότι αν δεν υπήρχαν η έρευνα με ζώα εργαστηρίου, δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε στην ανάπτυξη ασφαλών εμβολίων μέσα σε λιγότερο ουσιαστικά από ένα χρόνο από την έναρξη της πανδημίας. Είναι επίσης εντυπωσιακή μια έρευνα που δημοσιεύτηκε πριν μερικούς μήνες, αν δεν κάνω λάθος, που ανέφερε ότι η γνώμη του κοινού πολύ εύκολα μεταβάλλεται από το όχι ή το δεν είμαι σίγουρος ότι υποστηρίζω την έρευνα με χρήση ζώων εργαστηρίου όταν τους έδινες πληροφορίες για το πώς χρησιμοποιούνται και ποια είναι τα ωφέλη της έρευνας αυτής. Όταν δηλαδή δώσεις τη σωστή πληροφορία και επικοινωνήσεις τον σκοπό που γίνεται η έρευνα και πώς θα ωφεληθούν τόσο οι άνθρωποι όσο και άλλα είδη. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η έρευνα με ζώα εργαστηρίου δεν ωφελεί μόνο τους ανθρώπους. Είναι εύκολο να αλλάξει ένα μεγάλο ποσοστό της γνώμης του κοινού. Οπότε, απαραίτητη όπως φαίνεται η επικοινωνία. Μάλιστα. Εγώ δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Υπάρχει κάποιος από τους ακροατές ή τις ακροάτριες που θα ήθελα να θέσουν μια ερώτηση στην Αναστασία ή σε εμένα? Να πω εγώ πριν να το κάνουμε, να πω λίγο ότι αυτό ειδικά το Board 21 που κάνετε διαμέσου της ΕΑΡΑ είναι κάτι το οποίο πραγματικά θεωρώ ότι εκτός ότι δεν το έχω ξανακούσει, είναι κάτι πρωτότυπο και γίνεται πρώτη φορά. Θεωρώ ότι είναι και ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσει να δούμε διαφορετικούς τρόπους σκέψης που έχει ο κάθε ένας μας, από εμάς, που υποστηρίζουμε αυτό, με πώς μπορεί να γίνει μια βελτίωση προς αυτή την κατεύθυνση. Οπότε, πραγματικά, συγχαίρω την προσπάθεια της ΕΑΡΑ, να είστε καλά και μετά από εκεί και πέρα, σιγά-σιγά νομίζω ότι μπορούν να γίνουν και μεγαλύτερα βήματα. Πάντα προς το καλό και των ζώων, έχοντας αυτό στο μυαλό, και γενικά τις έρευνες και τις προόδου. Αυτό. Φυσικά, η έρευνα με ζώα εργαστηρίου πάντα διέπεται από όχι βασικές, ούτε καν βασικές, από πάρα πολύ ψηλές αρχές ευζοίας. Υπάρχουν πάρα πολλοί κανονισμοί και τρόποι να διαφυλάξουμε την ευζοία και την υγεία των ζώων που χρησιμοποιούνται. Και αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον για το κοινό γενικότερα. Σε ευχαριστώ που μου θύμισες και που τόνισες το πόσο σημαντική είναι μια εκδήλωση από το Board 21. Θα το άφηνα λίγο προς το τέλος, αλλά είναι η αλήθεια ότι γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις σήμερα. Είναι ένα παγκόσμιο γεγονός, όπου πάνω από 1.000 ιδρύματα συμμετέχουν και το υποστηρίζουν. Πάνω από 100 συνεργάτες συμμετέχουν με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο σε αυτή την ομπρέλα των γεγονότων που γίνονται σήμερα. Η δική μας εκδήλωση στα ελληνικά είναι μόνο μία από αυτές που θα ακολουθήσουν σε πολλές άλλες γλώσσες. Ολλανδικά, πολωνικά, γαλλικά, ιταλικά, σίγουρα αγγλικά. Και όλες αυτές νομίζω ότι όλη αυτή η κίνηση βοηθά να δυναμώσει η φωνή μας και να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο ο οποίος δεν είναι άμεσα εμπλεκόμενος με τον χώρο της έρευνας και μπορεί να ακούσει και να θέσει ερωτήσεις σε εμάς και εμείς φυσικά με χαρά να απαντήσουμε και να διαλευκάνουμε, να προσπαθήσουμε να αποφύγουμε την παραπληροφόρηση που υπάρχει σε πολλά μέσα και να δώσουμε απαντήσεις εκ των έσω, έτσι όπως το βιώνουμε εμείς, σαν ερευνητές. Ωραία, να δούμε μήπως κάποιος
θέλει να ρωτήσει κάτι. Ναι, αν θέλετε να ρωτήσετε, μπορείτε να στείλετε την ερώτησή σας στο chat box. Είναι στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Δεν βλέπω κάτι. Βλέπω μόνο την αγάπη του κόσμου που στέλνει καρδιές Α, και εκεί το βλέπεις αυτό, δεν το βλέπω μόνο εγώ. στα Δεν είναι... δεξιά. Στα Ναι, δεξιά εγώ της οθόνης βλέπεις τις καρδούλες. Ε, εντάξει, να πω ότι είναι όλη αυτή η διαδικασία με την οποία χρησιμοποιούνται τα ζώα στην έρευνα από τότε που έγινε αρχικά, δηλαδή εγώ έχω πολλά χρόνια σε αυτή τη διαδικασία και μπορώ να πω ότι αλλάζει με τον χρόνο, έτσι όπως πρέπει βέβαια να αλλάζουν και να γίνονται καλύτερα τα πράγματα σε κάθε τομέα. Οπότε, αν είναι σε χέρια καλά, μόνο θετικά πράγματα μπορεί να έχει αυτή η διαδικασία και να έτσι ώστε, επειδή δεν νομίζω ότι μπορούμε να φτάσουμε πολύ σύντομα το να μην χρησιμοποιούμε καθόλου ζώα εργαστηρίου για να κάνουμε έρευνα, νομίζω ότι η προσπάθειά μας να γίνεται όσο γίνεται σωστότερα είναι αυτό το οποίο είναι και το πιο σημαντικό. Ακριβώς. Σε αυτό το σημείο που επιστημονικά ακόμα δεν μπορούμε να αποφύγουμε τα ζωικά πρότυπα και είναι απαραίτητα για την πρόοδο της έρευνας, είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσπαθούμε να είμαστε ανοιχτοί και να ενημερώνουμε εντός αγωγικών εκπαιδεύουμε τον κόσμο πάνω σε αυτά τα θέματα. Και η εκδήλωση αυτή, όπως και όλος ο σκοπός της ΕΑΡΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την επικοινωνία της χρήσης ζώων εργαστηρίου στην έρευνα, είναι αυτός, να φέρει την ανακάλυψη και να φέρει και τις εξελίξεις όσον αφορά την έρευνα με ζώα εργαστηρίου στον κόσμο που δεν εμπλέκεται άμεσα. Και να εκπαιδεύσει φυσικά τους ερευνητές στο πώς να επικοινωνούν την έρευνά τους. Νομίζω ότι δεν έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε κάποια emojis που μας δίνουν συγχαρητήρια. Η Ολλάνδα και κάποιοι άλλοι που μας στέλνουν το πόσο τους άρεσε η εκδήλωση. Οπότε νομίζω είναι ασφαλές να κλείσω το live. Αυτό το live να ενημερώσω ότι θα ανέβει στο κανάλι της ΕΑΡΑ με υπότιτλους για όσους δεν καταλαβαίνουν ελληνικά και θα είναι διαθέσιμο να το δούνε όλοι όσοι θέλουν οποιαδήποτε στιγμή και να κάνουν τις ερωτήσεις τους τότε. Και εμείς θα απαντήσουμε σε ύστερο χρόνο. Ναι, βέβαια. Ωραία. Αναστασία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, πολλά. Καλή συνέχεια. Εμείς ευχαριστούμε. Ναι, ευχαριστούμε. Και εμείς. Γεια σας. Γεια χαρά, γεια.